Με όλα αυτά που συμβαίνουν το τελευταίο διάστημα στην Ελλάδα, Εμείς στην Blossom αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. να δώσουμε λίγη αγάπη Μερικά χαμόγελα. και να θυμίσουμε σε όλους ότι η καλοσύνη υπάρχει ακόμα. Συγγνώμη, γεια σας. Να σας κάνω μια ερώτηση. Έχετε Βαλεντίνο ή έχω? Όχι. Ναι, έχω. Εννοείται. Πόσο καιρό? 2 χρόνια, 3. 5 μήνες. 35. Όχι. Ωραία. πειράζει. Το φετινό σας τριανταφυλάκι θα είναι από το Blossom. Μια ευχή θα μας κάνετε και φέτος. Εύχομαι να είναι όλος ο κόσμος αγαπημένος και να βρει τις Βαλεντίνες και τους Βαλεντίνους του. Υγεία και αγάπη σε όλο τον κόσμο. Αγάπη για όλο τον κόσμο. Εύχομαι όλος ο κόσμος να έχει το τέρι του. Να ερωτεύονται. Αυτό γιατί ο έρωτας είναι ρομάς. Μερικές φορές το μόνο που χρειάζεται ο κόσμος είναι μια μικρή υπενθύμηση ότι υπάρχει ακόμα αγάπη γύρω μας. Σήμερα και όχι μόνο, δώσε κι εσύ ένα χαμόγελο, μια καλή κουβέντα, μια μικρή πράξη καλοσύνης. Και αν περάσει από τον Blossom, ίσως σε περιμένει και σένα ένα λιλούδι.